ότι ο Αντώνης Σαμαράς, ο Φρανσουά Φιγιόν, συγγνώμη, λέει στον Αντώνη Σαμαρά, μα γιατί λέτε ότι θα χαμηλώσετε τους φόρους στην Ελλάδα, αφού ξέρετε πολύ καλά ότι δεν μπορείτε να το κάνετε? Και να απαντάει ο κύριος Σαμαράς, δεν ήμουν, το λένε οι ομάδες του Φρανσουά Φιγιόν, να απαντάει, το κάνω για προεκλογικούς λόγους. Μα αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Δεν ενδιαφέρει τους Γάλλους. Κάτσε, γιατί αυτό που λες είναι σοβαρό, όπως αντιλαμβάνεσαι. Δηλαδή η ενημέρωση που έγινε, η οποία και αυτή ήταν έκτακτη, δεν την κάνουν συνήθως. Όχι, δεν την κάνουν. Ο κύριος Γιάννης Μιχελάκης, ο εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Μιχελάκη, σας ακούμε. Καλή σας μέρα. Άκουσα μία αναφορά ότι στη συζήτηση, στη συνάντηση που είχε ο κύριος Φιγιόν με τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, φέρεται να είπε ο κύριος Σαμαράς στον κύριο Φιγιόν ότι οι θέσεις του έχουν να κάνουν με την προεκλογική περίοδο. Θέλω να σας πω ότι αυτό το οποίο μεταδώσατε είναι ψευδές και ανυπόστατο. Και δεν έχει υποθεί ποτέ. Μάλιστα. Αλεξία, αυτό που είπαμε είναι ότι η ενημέρωση που έγινε είχε και αυτό το στοιχείο. Μπορεί να απαντήσω? Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε, εγώ δεν ξέρω, δεν ήμουν μέσα στη συζήτηση, αλλά ξέρω ότι αυτό το λένε οι ομάδες του Φρανσουά Φιγιόν. Κοιτάξτε, να το πούνε αυτό το πράγμα, κοιτάξτε, δεν είναι Ελλάδα η Γαλλία. Δεν κάνουν αυτά τα παραπολιτικά και δεν βγάζουν ψευδές ειδήσεις για να αποδυναμώσουν κάποιον. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Απλά για να το βγάλουν αυτούς τους κορυφαίους δημοσιογράφους. Θα έλεγα καλύτερα να κοιτάξτε αν οι πηγές σας έδωσαν σωστή πληροφορία. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό είναι ψευδές και ανυπόστατο, δεν έχει υποθεί ποτέ και δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι το θέμα αυτό που συζητήθηκε και με τον κύριο Φιγιόν, δηλαδή νομίζω και όχι, κύριε Παπαδημητρίου. Η ενημέρωση που έχετε, κύριε Μιχελάκη, είναι ότι ο κύριος Φιγιόν... Μια στιγμή. Αν μου επιτρέπετε. Σας επιτρέπω, προφανώς σας επιτρέπω. Ευχαριστώ πολύ. Σας λέω λοιπόν, κύριε Παπαδημητρίου, ότι αυτό είναι ψευδές και ανυπόστατο. Κύριε Μιχελάκη, είναι σωστό ότι ο κύριος Φιγιόν, ο Γάλλος Πρωθυπουργός, είπε στον κύριο Σαμαρά το θέμα των φόρων και γενικότερα το θέμα της συμφωνίας του κυρίου Σαμαρά με τα προγράμματα εδώ που πρέπει να εφαρμοστούν? Το έθιξε αυτό? Μπορώ να πω κάτι? Κοιτάξτε να δείτε, είναι γνωστό ότι οι θέσεις... Ήσασταν στη συνάντηση? Όχι, δεν ήμουν στη συνάντηση. Εσείς ήσασταν στη συνάντηση? Εγώ το είπα από την αρχή ότι δεν ήμουν στη συνάντηση. Άρα λοιπόν θέλω να σας πω ότι αυτό, και να το επαναλάβω, ότι είναι ψευδές και ανυπόστατο. Όσον αφορά αυτό που με ρωτήσατε, κύριε Παπαδημητρίου, ο πρόεδρος Νέας Δημοκρατίας ανέπτυξε τις θέσεις του και στον κύριο Φιγιόν και στους συνομιλητές του της Βρυξέλλες. Μάλιστα. Άρα είναι η πληροφόρηση που είχατε εσείς, που προφανώς... Δεν είναι η πληροφόρηση μου. Ναι, είναι η πληροφόρηση που είχατε από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και η πληροφόρηση που υπάρχει από τον Πρωθυπουργό της Γαλλίας. Είναι δύο πληροφορίες. Με συγχωρείτε, όχι, δεν είναι δύο πληροφορίες. Σας λέω ότι αυτό το πράγμα, και είναι με κάθετος αυτό το πράγμα, είναι ψευδές και ανυπόστατο. Μάλιστα. Παρά τα αυτά δεν ήσασταν εκεί για να το βεβαιώνετε εσείς προσωπικά. Λέτε ότι με την πληροφόρηση που έχετε... Σας παίρνω με την ιδιότητα του εκπροσώπου της Νέας Δημοκρατίας και όχι ενός δημοσιογράφου που κοιτάζει δεξιά-αριστερά να ψαρέψει κάποιες ειδήσεις και κάποια παραπολιτικά για να τα βγάλει στο μέσον που εργάζεται. Αυτό το λέτε για ποιο λόγο? Γιατί το κάνετε εσείς στο παρελθόν και ξέρετε πώς γίνεται? Κύριε Παπαδημητρίου, κοιτάξτε, δεν θα μπω σε προσωπική αντιδικία μεταξύ σας και τέλος πάντων να σας πω κάτι. Κάποτε πρέπει να σταματήσει αυτή η μαύρη προπαγάνδα. Ποιος κάνει μαύρη προπαγάνδα? Πάντως εμείς παραπολιτικά δεν βγάζουμε ποτέ. Χαίρετε, κύριε Μιχελάκη.